Γεια σου τέτοιο, άστα θα πιάσει την κορδέλα. Αργότερα επιστολές στον Νικοσάκαρη Θα συνδυαστεί κάποια στιγμή στην κορδέλα. Δεν με απασχολούν γιατί ο καθένας Ο Νικοσάκαρης μας μίλησε και για το παρασκήνιο στα ανδρικά καλυστήρια. Συνεπώς που εμείς δεν ρωτάει. Όπως μας είπε η Άννα, δεν ελικεύουν τα συναισθήματα. οι άντρες δεν τελαθούν την εικόνα τους τόσο εύκολα. Είναι πιο σκληροί με τον εαυτό τους και με το εγώ τους, οπότε δεν τον αφήνουν εκείνη τη στιγμή να φανεί. Όπως φαίνεται οι ζήλιες, οι γκρίνιες και είναι αποκλειστικό προνόμιο των γυναικών που πετούν πολλές φορές τα αγουδάκια τους. Σίγουρα. Και στην ομορφιά που είπαμε, αλλά σίγουρα παίζει ρόλο η κίνηση πάνω στην πασαρέλα, το ύφος.